Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο διαδικτυακό δελτίο της Ομογένειας στην Αμερική. Το μηνιαίο Hellenic DNA καταγράφει τον παλμό της Ομογένειας, φιλοδοξώντας να αφήσει παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς στην Αμερική. Σκοπός της τηλεοπτικής αυτής προσπάθειας είναι να συνδέσει με μοναδικό τρόπο τους ομογενείς με την Ελλάδα, αλλά και να διαδώσει τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα στα πέρατα της γης, όπου υπάρχουν Έλληνες. Το μοναδικό δελτίο, διαδικτυακό δελτίο στην Ομογένεια, έχετε τη δυνατότητα να το παρακολουθείτε από το website οποιαδήποτε στιγμή θέλετε και ολόκληρα τα επεισόδια, αλλά και όλα τα θέματα ξεχωριστά, μεταφρασμένα σε δύο γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Το σημερινό επεισόδιο, το τέταρτο κατά σειρά σήμερα, ταξιδεύει στα Hamptons, στο Σικάγο και από εκεί επιστρέφει στη Νέα Υόρκη. Παρακολουθήστε αποκλειστικές συνεντεύξεις με Έλληνες της Αμερικής που μπορεί να δημιουργούν μακριά από την πατρίδα τους, αλλά έχουν μέσα τους πάντα και παντού την Ελλάδα. Σήμερα, στο δελτίο μας μπορείτε να δείτε τα εξής. Το Hellenic DNA σε αποστολή στα Hamptons της Νέας Υόρκης. Ο Πάτερ Αλέξανδρος Καρλούτσος και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Αυστρίας Αρσένιος στέλνουν το δικό τους μήνυμα για το νέο Αρχιεπίσκοπο Αμερικής Ελπιδοφόρο Λαμπρινιάδη. Το Φεστιβάλ Ελληνικού Κινηματογράφου Hellenic Film Society περάτωσε και φέτος με επιτυχία. Ο ακούραστος πρόεδρος του φεστιβάλ, James Demetro, μιλά για τα επόμενα σχέδιά του. Η κοινότητα του Αγίου Δημητρίου στην Αστόρια διοργάνωσε με τη βοήθεια δεκάδων εθελοντών το 45ο ετήσιο φεστιβάλ στον προαύλιο χώρο του σχολείου. Παρακολουθήσαμε την εκδήλωση για τα 50 χρόνια της καλλιτεχνικής προσφοράς του ερμηνευτή Σεραφείμ Λάζου στην Ομογένεια. Ο καλλιτέχνης μας μιλά για τη ζωή του, την καριέρα του, τη μουσική και την Ελλάδα. Ανοιξιάτικη εκδήλωση διοργανώθηκε από τον Ιστορικό Ελληνικό Ιατρικό Σύλλογο της Νέας Υόρκης, με στόχο να συγκεντρώσει χρήματα για την ενίσχυση του Ταμείου Υποτροφιών του Συλλόγου. Το Hellenic DNA στηρίζει το ομογενειακό ποδόσφαιρο. Ο Νίκος Μπάρδης, πρόεδρος της ελληνικής ομάδος ποδοσφαίρου Πανάθα USA, αποδεικνύεται πως δεν έχει πάθος μόνο για τα πολιτιστικά δρόμενα της Ομογένειας, αλλά έχει και για τα αθλητικά θέματα που αφορούν την ελληνοαμερικανική παροικία. Ταξιδέψαμε στην Greektown, την ελληνική γειτονιά του Σικάγο, και συνομιλήσαμε με τον ιδιοκτήτη του εστιατορίου Greek Island, Κώστα Κουτσόγιοργα. Επισκεφθήκαμε την ελληνική εκκλησία στα Hamptons, στην περιοχή του Southampton. Εκεί συναντήσαμε τον ιερατικό προϊστάμενο του Ιερού Ναού της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, πατέρα Αλέξανδρο Καρλούτσο, ο οποίος φιλοξένησε τον Μητροπολίτη Αυστρίας Αρσένιο. Αφού τέλεσαν μαζί τη Θεία Λειτουργία, στη συνέχεια μίλησαν στην κάμερα της εκπομπής και έστειλαν τα δικά τους μηνύματα για τον νέο Αρχιεπίσκοπο Αμερικής Ελπιδοφόρο Λαμπρινιάδη. Βρίσκομαι στην Αμερική ως εκπρόσωπος της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτητος, του Οικουμενικού μας Πατριάρχου, του Πατριάρχου Βαρθολομαίου, ο οποίος με έστειλε να τον εκπροσωπήσω και να μεταφέρω μήνυμα αγάπης και χαιρετισμό στους πιστούς της Νέας Ιερσέης. Και με την ευκαιρία αυτή είχα και σήμερα τη χαρά εδώ να συλλειτουργήσω με τον πατέρα Άλεξ, με τον πατέρα Κωνσταντίνο, με τους πιστούς της Ενορίας και να ανταλλάξουμε και εδώ τον αναστάσιμο χαιρετισμό. Η Εκκλησία πραγματικά με την αγάπη όλων έγινε πανέμορφη. Έχω εντυπωσιαστεί από την ομορφιά και του τόπου και το πώς έχουν γίνει όλα, αλλά και από την Εκκλησία. Όταν άκουσα ότι θα ερχόταν στη Μητρόπολη Νέας Ιερσέης,
τον παρακάλεσα, λέω, σεβασμιότητα, αν μπορείτε να έρθετε να μας ευλογήσετε αυτήν την κοινότητα, διότι θέλω τον κόσμο μου να δουν αρχιερείς με αξιοπρέπεια που καταλαβαίνουν το πρώτο πράγμα. Πρέπει να υπηρετούμε τον κόσμο, όχι να είμαστε βασιλείς των βασιλευόντων. Μόνο υπάρχει ένας βασιλεύς για μας, είναι ο Χριστός. Όλοι είμαστε δούλοι του Χριστού. Εγώ τον γνώρισα όταν πήγα με τον Άγιο Γαλλίας και τους άρχοντες να μιλήσουμε μαζί με την κυβέρνηση της Αυστρίας για το θέμα του Πατριαρχείου μας και religious freedom. Και έπρεπε να κάνουμε ό,τι μπορούσαμε. Και πάντου ο Σεβασμιώτης μας άνοιξε τις πόρτες με το καγκελάριο, με τη Γερουσία. Ήταν κάτι πάρα πολύ ωραίο. Μας φιλοξένησε με μεγάλη αγάπη και είδαμε το όνειρό του. Αυτό που κάνει στην Ουγγαρία και στην Αυστρία είναι ένα θαύμα. Όταν πήγε εκεί ήταν μία κοινότητα στην Αυστρία, τώρα έχει 12 και κάνει και μοναστήρι. Στην Ουγγαρία είχαν έναν Έλληνα ιερέα, έχουν τώρα 7 ιερείς οι οποίοι είναι Ούγγροι. Κάτι έχει μέσα το άνθρωπος, έχει ένα μεγάλο χάρισμα και ολοκτίζει, δημιουργεί. Ο καινούριος αρχιεπίσκοπος, όπως είδα εγώ, εδώ στην Αμερική αυτές τις μέρες αναμένεται από όλους με ενθουσιασμό. Οι ελπίδες είναι πολλές. Φέρνει την ελπίδα η εκλογή του και ο ερχομός του. Είναι εργατικός, είναι εμποτισμένος με το πνεύμα του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου, είναι πνευματικό ανάστημα του Πατριάρχου μας, είναι παιδί της υπακοής και η υπακοή φέρνει ευλογία. Και ερχόμενος εδώ και γενόμενος θυσία, μαζί σας θα ανάψει ξανά η λαμπάδα και θα φωτίζει παντού και θα χαιρόμαστε όλοι. Είναι τόσο μεγάλη χαρά που θα έρθει ο Ελπιδοφόρος. Εγώ ήμουν στη χειροτονία του το 1994. Το γνώρισα όταν ήταν Ιωάννης, ήταν ένας φοιτητής. Είμαστε μαζί με τον Παναγιώτο σε μια μικρή εκκλησία και έφερε ο τότε Ιωάννης, αλλά ο Ελπιδοφόρος, πραγματικά ελπίδα. Αλλά όταν μιλούσα με τους Γερμανούς με έκανε εντύπωση και λέω στον Παναγιώτο, μα ποιος είναι αυτός? Μου λέει ένα παιδί από την πόλη. Μα τόσα χαρίσματα, δεν το πίστεψα. Εγώ νομίζω ο Ελπιδοφόρος όχι μόνο που θα φέρει ελπίδα, θα φέρει ενότητα, θα φέρει αγάπη. Οι Έλληνες πάντα μαλώνουν μαζί μεταξύ τους, το ξέρουμε. Η διχόνοια, η ζήλια, η τρέλα. Δεν έχουμε την ενότητα. Εγώ νομίζω ότι ο Ελπιδοφόρος έχει τέτοια χάρη, θα φέρει τη μεγάλη ιδέα της Ορθοδοξίας, του Οικουμενικού Πατριαρχείου, του Οικουμενικού Πατριάρχου σε αυτή την χώρα. Και μεγάλη ιδέα να είμαστε ενωμένοι εν αγάπη και να κάνουμε θαύματα μαζί. Πραγματικά ο Ελπιδοφόρος είναι ευλογία Θεού. Με τις προετοιμασίες που κάνουμε τώρα για την ενθρόνηση, μεγάλος ενθουσιασμός. Και φοβάμαι ότι δεν θα έχουμε και μέρος και στο καθεδρικό ναό. Όλοι είναι καλεσμένοι. Ο Αρχιεπίσκοπος είπε όλοι να είναι καλεσμένοι. Η Εκκλησία, η Αρχιεπισκοπή είναι ανοιχτή για όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ Πάνο και σε συγχαρώ για αυτό το ωραίο πρόγραμμα που κάνεις. Το DNA είναι brilliant. Όσοι μας παρακολουθείτε, γνωρίζετε πως το Hellenic DNA είναι κοντά στον αθλητισμό. Μετά το Milwaukee και τον Γιάννη Αντετοκούμπο, σήμερα σας κάνουμε μια περιήγηση στον χώρο του ομογενειακού ποδοσφαίρου. Ενότητα, νεολαία και Έλληνες παίκτες είναι το όραμα του Νίκου Μπάρδη για την Πανάθα USA, την ποδοσφαιρική ομάδα της Ομογένειας που την χάνει ο κύριος Μπάρδης να είναι και πρόεδρος της. Ο κύριος Μπάρδης μίλησε για το πρωτάθλημα ποδοσφαίρου στη Νέα Υόρκη, για τους Έλληνες ποδοσφαιριστές, αλλά και για τον Πελέ, τον θρύλο του ποδοσφαίρου, ο οποίος όπως θα ακούσουμε προπονούνταν στις ίδιες αθλητικές εγκαταστάσεις όπου αγωνίζεται σήμερα η ελληνική ομάδα.
Μπορεί ο πρόεδρος της Πανάθα USA να είναι φίλος του Παναθηναϊκού, αλλά όπως θα δούμε, ένας εκ των παιχτών της είναι ένας φανατικός φίλος του πρωταθλητή ΠΑΟΚ. Άλλος θα την πάρει την μπάλα. Ναι, κάτσε να το εξηγήσεις. Αυτό να σε κάτεψε και τον Κώστα, δεν πειράζει. Βρισκόμαστε στο Randers Island. Είναι εδώ που παίζουν σχεδόν όλες οι ομάδες από το Cosmopolitan Link. Είναι η τρίτη κατηγορία, να το πούμε καθαρά πως είναι στην Ελλάδα. Η Πανάθα USA παίζει για 10 χρόνια σε αυτή την κατηγορία. Είναι στην τρίτη κατηγορία με 2 ομάδες. Και σήμερα παίζουμε, όπως βλέπεις, πάνω μου με τους Ουκρανούς. Έχουμε 11 Λινόπουλα στην ομάδα αυτή τη στιγμή. Όπως βλέπεις, παίζουν οι 10. Και πάμε καλά μέχρι στιγμής, πρώτο ημίχρονο 3-3, καλά είναι, μας έφερε σγούρι, πιστεύω να πάρουμε τη νίκη σήμερα. Είμαστε στην τρίτη κατηγορία του Cosmopolitan League, ένα μεγάλο league το οποίο είναι πολλά χρόνια στη Νέα Υόρκη. Είμαστε ερασιτέχνες, κάνουμε το χόμπι μας, μετά τη δουλειά, δουλεύουμε πολλές ώρες, θέλουμε ένα χόμπι, να βγάλουμε το άγχος από πάνω μας και όλοι έχουμε επιλέξει τον Παναθηναϊκό. Είμαι ο γενικός αρχηγός της ομάδας, Φαγγελάς Δημήτρης ονομάζομαι, είμαι από Κέρκυρα. Ασχολούμαι με την ομάδα εδώ και 3,5 χρόνια μαζί με τον πρόεδρο τον Νίκο τον Μπάρδη. Έχουμε 2 ομάδες αυτή τη στιγμή, είμαστε στη δεύτερη κατηγορία. Προσπαθούμε για το καλύτερο, προσπαθούμε να φέρουμε νέα παιδιά, πιο πολλούς Έλληνες. Έχουμε κατά κύριο λόγο 80% Έλληνες παίχτες. Τους μεταδίδουμε το φίλαθλο πνεύμα, τους εξηγούμε τι είναι ο Παναθηναϊκός, τι σημαίνει ο Παναθηναϊκός για μας. Και ο Παναθηναϊκός είναι η μεγάλη μας αγάπη. Μετά από τη γυναίκα και μετά από το Θεό. Στο χώρο που παίζουμε είναι σημαντικά γιατί εδώ ξεκινήσανε και παίξανε μεγάλοι παίκτες όπως ο Πελέ και από την Ελλάδα Δωμάζος, ο Παπαϊωάννου, ο Κούδας και άλλοι πάρα πολλοί. Είμαστε αρκετές ελληνικές ομάδες, ο Παγκύπριος, το Greek America, η Δόξα. Καταρχήν είμαι από τους λίγους φιλάθλους που έρχονται εδώ πέρα, όχι μόνο επειδή παίζει ο γιος μου, παίζουν και οι 2 γη μου εδώ πέρα, απλώς ο δεύτερος δεν έχει έρθει σήμερα. Ούτε καν θυμάμαι πόσο χρονών παίζω ποδόσφαιρο, έπαιζα, τώρα γέρασα, αλλά έχω τα άλλα παιδιά τα οποία βλέπω και το καλό αυτής της ομάδας είναι επειδή ότι είναι πάρα πολλοί Έλληνες μέσα και αυτό με ευχαριστεί πάρα πολύ να ακούω όχι μόνο που παίζουν τα παιδιά αλλά να ακούω τα ελληνικά που τα μιλάνε και το χαίρομαι πάρα πολύ. Αυτή η κατηγορία έχει 20 παιχνίδια, 10 παίζουμε γιατί το χειμώνα σταματάμε λόγω του καιρού γιατί τα γήπεδα είναι παγωμένα. Ξεκινάμε Σεπτέμβρη, τελειώνουμε γύρω στις αρχές Δεκεμβρίου και μετά ξεκινάμε τέλη Μαρτίου και τελειώνουμε Ιούνιο. Ελπίζω η ομάδα να πάει καλά, θα πάει γιατί ο πρόεδρος είναι από πίσω και θα το ευχαριστηθούμε και το παιχνίδι και τα υπόλοιπα χρόνια που η ομάδα πάει καλά. Όλοι οι Έλληνες έρχονται εδώ, οι ομογενείς, παρακολουθούν την ομάδα και να πω ότι έχουμε και ένα παίχτη από την Ελλάδα, από την τρίτη κατηγορία της Ελλάδος. Είναι και ΠΑΟΚτζής, είναι 1 χρόνο εδώ και σήμερα έχει βάλει και 2 γκολ. Τι να πω ρε Παοκάρα, θα τα συνηθίσετε τα ντάμπλα από εδώ και πέρα. Το νέο Hellenic DNA που είναι στη Νέα Υόρκη κάτι καινούριο, έχει κλέψει τις καρδιές μας, όχι μόνο στα ομογενειακά, όχι μόνο στα κοινωνικά, αλλά τώρα και στο ποδόσφαιρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Πάνο τον Σατζόγλου. Μισός αιώνας με τον Σεραφείμ Λάζο. Αυτός ήταν και ο τίτλος της συναυλίας που διοργάνωσαν στο Σταθάκιο Πολιτιστικό Κέντρο η Ιόνιος Πολιτιστική Ομοσπονδία σε συνεργασία με τον Σύλλογο Ελληνοαμερικανών Ιδιοκτητών Ακινήτων της Αστόριας. Στην κάμερα της εκπομπής ο ερμηνευτής μιλάει για την ζωή του, την καριέρα του, την Ελλάδα, για τα παιδικά του χρόνια, αλλά και για τις πολιτιστικές πρωτοβουλίες της ομογένειας. Μία η άνοιξη, ένα το σύννεφο χρυσή βροχή, βροχή που χόρευε με καμπόριμο στο πρωί, σαν στάχια έλυσες πάνω στους ώμους μου χρυσά μαλλιά, σαν στάχη χόρεψε, σαν στάχη αμέτρητα ήταν τα φιλιά. Η συναυλία αυτή έγινε για τα 50 χρόνια που τραγουδάω εδώ στην Αμερική και ήταν υπό την αιγίδα της Ιωνίου Πολιτιστικής Ομοσπονδίας και των ιδιοκτητών ακινήτων. Μη μιλάς στα λόγια αγάπη, η αγάπη είναι παντού, στην καρδιά μας, στη ματιά μας, τρώει τα χείλη, τρώει το νου. Κι όταν θα έχουμε υποφέρει, καλημέρα θα μας πει, θα ξανάρθει κι όλο πάλι απ' την αρχή.
Κατάγαμε από το Μόλο της Λαμίας, μια κομμόπολη. Από εκεί Αθήνα, μικρό παιδί, βιοπάλι, αγώνας, μέχρι που το 70 παντρεύτηκα και ήρθα στην Αμερική. Παντρεμένος είναι στην Αμερική. Άφησα την πατρίδα μου, τους δικούς μου ανθρώπους, αλλά ήξερα όμως ότι πέρα από την Ελλάδα συμβαίνει κάτι άλλο. Και εγώ ήρθα να δω αυτό το άλλο και να προσφέρω και με το τραγούδι μου εδώ στην Ομογένεια. Γύρισε, σε περιμένω, γύρισε, μικρούλα μου κοπέλα, έλα, έλα, έλα. Ήρθα το 1970 να τραγουδήσω έντεχνο τραγούδι. Δύσκολο πράγμα, υπήρχε ο κόσμος, δεν υπήρχε το μέρος. Και εγώ εξαναγκάστηκα, τραγουδούσα σε διάφορα εστιατόρια με την κιθάρα μου. Και έλεγα τα τραγούδια αυτά, Θεοδωράκη, Χατζή, Μαρκόπουλο, Σαββόπουλο, Ξαρχάκους, όλα αυτά. Μέχρι το 1974 που άνοιξα τη δική μου την Μποάτ και καθιερώθηκα και σαν τραγουδιστής, αλλά προηγουμένως όμως υπήρχε εδώ ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα, το πρώτο στη Νέα Υόρκη, που το είχε κάποια κυρία Παπαδάτου, Μαρία Παπαδάτου, που με κάλεσε και τραγούδισα. Αυτό με έκανε πολύ γνωστό στην Ομογένεια. Επέμενα σε αυτό το είδος του τραγουδιού και τελικά κατόρθωσα να το επιβάλλω. Έχω τραγουδήσει για τον Τζον Λένον, για τη Γιώκο Ono. Έχω τραγουδήσει με την αγαπημένη τραγουδίστρια του Χατζηδάκη, την Φλέρ Πεντονάκη. Έχω τραγουδήσει για τη Σερ, έχω τραγουδήσει για τον Πίτερ Φόντα. Έχω τραγουδήσει για τη Μελίνα, για τον Ντασέν, για τον Μαρκόπουλο. Η μουσική για μένα είναι το Α και το Ω, όπως και η οικογένειά μου. Όπως και οι καλοί φίλοι μου, όπως η φύση που βλέπω έξω, όπως όλα τα πράγματα. Μικρός έψανα στην εκκλησία και από 12 χρονών παίζανε εκεί κάποιες κιθάρες στο Μόλο και εγώ τα μάτια μου ήταν εκεί στα κομπανιαμέντα και αυτά και 15 χρονών έπαιζα, έμαθα τα βασικά και μετά ό,τι παίζω τώρα είναι από μέσα μου, έχει βγει από μέσα μου αυτό το πράγμα, δηλαδή έχω βρει δικά μου πράγματα. Είμαι ευχαριστημένος και ευτυχισμένος γιατί έκανα αυτό που μου αρέσει. Είμαι πολύ ευτυχισμένος. Θέλω να σου μιλήσω μα πάλι σωμένο, θέλω να σε χορτάσω μα δεν σε χορταίνω. Μέσα στα δυο σου μάτια βλέπω τον ήλιο λαλάπη. Αχ, αγάπη, αγάπη, αγάπη. Θέλω να σου μιλήσω μα πάλι σωμένο, θέλω να σε χορτάσω μα δεν σε χορταίνω. Μέσα στα δυο σου μάτια βλέπω τον ήλιο λαλάπη. Για την Ομογένεια πολιτιστικά νομίζω ότι πάμε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Γιατί υπάρχουν παιδιά από εδώ, εμείς οι πιο παλιοί, εκεί κάνουμε συναυλίες, μετά υπάρχει θέατρο, δικό μας θέατρο εδώ. Δηλαδή υπάρχει οργασμός κουλτούρας. Σε φωνάζω και σε φωνάζω, αχ, αγάπη, αγάπη, αγάπη. Αχ, αγάπη, αγάπη, αγάπη. Η αγάπη μου για την Ελλάδα παραμένει η ίδια, μόνο που ότι όταν πηγαίνω κάτω πληγώνουμε. Με πληγώνει η πατρίδα, με πληγώνει πάρα πολύ. Με πληγώνει η ανομία. Παρ' όλα αυτά, αυτή τη χώρα δεν την ξεχνάει κανένας, δεν την λησμονεί κανένας, αφού κάθε χρόνο πηγαίνω εκεί. Και όταν φεύγω, για να μην σου πω ότι όπως είμαι και τώρα έτοιμος να δακρύσω. Ναι, την αγαπάω τη χώρα μου, ναι. Για το Hellenic DNA έχω να πω ότι έχει αρχή και δεν θα έχει τέλος. Και μας χρειάζεται το όραμα, χρειάζεται γιατί το βλέπουν πάρα πολλοί κόσμος, χιλιάδες κόσμος. Αχ, αγάπη, αγάπη, αγάπη. Το Hellenic DNA ταξίδεψε στο Σικάγο και στα σοκάκια της ελληνικής συνοικίας της Greek Town, όπου δεσπόζουν οι γαλανόλευκες σημαίες και οι πινακίδες που διαφημίζουν τα ελληνικά νησιά της πατρίδας μας. Μοιραία περάσαμε το κατόφλι του εστιατορίου Greek Island, όπου συναντήσαμε τον Κώστα Κουτσόγιοργα, έναν μακρινό συγγενή του άλλοτε στενού συνεργάτη του Ανδρέα Παπανδρέου και Υπουργού Εσωτερικών της Ελλάδος, Μένιου Κουτσόγιοργα. Ο Κώστας Κουτσόγιοργας που θα δείτε είναι γεννημένος στις Καριές της Λακωνίας, έφυγε σε ηλικία 17 χρονών από την Ελλάδα με έναν και μοναδικό σκοπό, να κυνηγήσει το αμερικανικό όνειρο. Η ιστορία μου ξεκίνησε, που όσο θυμάμαι εγώ, από το 1941 με 42,
που ήρθαν οι Ιταλοί στην Ελλάδα. Ανοίξαμε την ταβέρνα στο χωριό, έχουμε ταβέρνα. Ξεκίνησα και γεννήθηκα σε ταβέρνα. Παππούλης μου το 1890 έχασε το σπίτι, έχετε ταβέρνα. Μετά ο πατέρας μου 90 χρόνια. Τώρα ο αδερφός μου τρίτη γενιά και έχει το γιο του τέταρτη. Δηλαδή είμαστε 123 χρόνια στο χωριό, στο ρέστοραν. Εκεί ξεκίνησα και με έβανε η μητέρα μου να ξυγαρίζω το κρεμμύδι και δεν έφτανα και μου βάζε μια καρέκλα για να είμαι πάνω. Λοιπόν, πήγα στο γυμνάσιο στην Τρίπολη 3-4 χρόνια. Μετά δεν μου άραναν τόσο τα γράμματα. Τέλος πάντων, δεν ήταν και όλοι να σπουδάσουμε γιατί είμαστε μεγάλη οικογένεια. 3 αγόρια, 3 κορίτσα. Και αναγκάστηκα και εγώ να φύγω. Ήρθα εδώ πέρα, εργάστηκα 5-6 χρόνια, αλλά η νοσταλγία μου Ελλάδα. Ήθελα να γυρίσω Ελλάδα. Μάζεψα λοιπόν λίγα λεφτούλια. Ξεκίνησα πασμπόι, έγινα σερβιτόρος. Μάζεψα λίγα χρήματα, τα έφαγα κάνα χρόνο και ξαναγύρισα πάλι από την αρχή. Πήγα και δούλεψα σε ένα ρεστόραν στο Lake Point Towers. Απάνω κλάπερ να ανοίξαμε και 2 χρόνια αργότερα με 3 ακόμη φίλους που κάναμε παρέα πήραμε το παλιό το Greek Island, το οποίο δεν ήταν τίποτα, ήταν μια παράγκα, ας την πούμε, μια παράγκα. Τέλος πάντων με τη δουλειά μας και με την ειλικρινιά μας πρώτα και με τα φαγητά μας φτάσαμε εκεί που είμαστε. Κάθε χρόνο διπλασιάζαμε τις δουλειές. Το χταποδάκι, εγώ ήμουνα που το πρωτόβαλα στα ελληνικά ρέστοραν. Και εμείς, νομίζω εδώ στο μαγαζί το δικό μας, το number one sell είναι το χταπόδι, σε εμάς. Όλα τα που λέγομαι, έχω τα παιδιά μου εδώ, καλή οικογένεια, τα εγγονάκια μου και μου αρέσει και έρχομαι 7 μέρες την εβδομάδα για λίγες ώρες. Τις πρωινές, μεσημεριανές ώρες είμαι εδώ κάθε μέρα, εκτός όταν πάω Ελλάδα. Ο Ελληνικός Ιατρικός Σύλλογος της Νέας Υόρκης διοργάνωσε στο Museum of the Moving Image μία ανοιξιάτικη εκδήλωση που στόχο είχε την συγκέντρωση χρημάτων για την ενίσχυση του Ταμείου Υποτροφιών του Συλλόγου. Ο Πρόεδρος και η Οργανωτική Επιτροπή κάλεσαν φοιτητές που σπουδάζουν στις ιατρικές σχολές όχι μόνο της Νέας Υόρκης, αλλά και σε άλλες πολιτείες της Ανατολικής Ακτής. Καλησπέρα σας. Εδώ έχουμε μια πολύ αξιόλογη συνάντηση απόψε στο Μουσείο του Κινηματογράφου στην Αστόρια, στο Queens της Νέας Υόρκης και προσπαθούμε να μαζέψουμε χρήματα για τις υποτροφίες που έχει ο σύλλογός μας. Ο σύλλογός μας είναι ο μεγαλύτερος ιατρικός σύλλογος στην Αμερική, λέγεται Hellenic Medical Society of New York και μαζεύουμε χρήματα και κάνουμε events για να βοηθάμε παιδιά τα οποία πηγαίνουν στην ιατρική σχολή, είναι άπορα ή δεν έχουν χρήματα να μπορέσουν να πληρώσουν το tuition κάθε χρόνο. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι, απόψε θα έρθουν εδώ πέρα 100 με 150 άτομα που θα κάνουν δωρεές για αυτό το σοβαρό σκοπό, νομίζω. Hi, we're very excited to be here tonight at the Museum of the Moving Image for our first ever Spring Fling. About 3 years ago, Dr. Gouzoulis and I started this Young Initiative project where a lot of our young students became very involved with our organization, and we hope to mentor them and help them with scholarships. We're here tonight to raise money for our scholarship fund. It is very expensive to go to medical school these days, so we want to help make it a little easier for them. We also want to function as mentors to these young people, and we're just very excited about the event tonight, and we look forward to seeing everyone. Yes, and then you say a couple of words. Yes, I'm very excited, and I'm very happy that this event has come through. And Lorraine, you were fantastic. You're the start of all of this, to be honest. So we're very happy. So thank you, and we'll see you next time. Yes. Είναι γνωστό, κυρίες και κύριοι, ότι η ελληνική ομογένεια διψά για ελληνικό σινεμά. Και ο Ελληνικός Σύλλογος Κινηματογράφου Hellenic Film Society USA φρόντισε γι' αυτό και παρουσίασε και φέτος τις καλύτερες ελληνικές ταινίες. Το Hellenic Film Society USA μπορεί να τελείωσε και για φέτος,
άφησε όμως τις καλύτερες εντυπώσεις στους εκατοντάδες θεατές που γέμισαν ασφυκτικά τις κινηματογραφικές αίθουσες. Ο Τζίμι Ντεμέτρο, ιδρυτής του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου, μίλησε στην κάμερα για την επόμενη μέρα του φεστιβάλ, αλλά και για το μέλλον του ελληνικού κινηματογράφου. Είχαμε αρκετή καλή συμμετοχή του κοινού, κάτι που με ευχαριστεί ιδιαίτερα και είμαι πολύ ευγνώμων για τους θεατές που μας υποστηρίζουν, έρχονται να απολαύσουν κινηματογράφο και συγχρόνως σκέπτομαι ότι ο κάθε ένας που έρχεται να δει ταινία είναι και ένας ψήφος εμπιστοσύνης για τη δουλειά που κάνουμε. Πιστέψτε με, δεν τελειώνει μια προβολή χωρίς να με πλησιάσουν ακροατές να με ευχαριστήσουν για αυτό που κάνουμε. Είναι ευγνώμων για την ευκαιρία που τους προσφέρουμε να δουν τις ταινίες. Αυτό με συγκινεί ιδιαίτερα. Δόξα τω Θεώ, πάμε πολύ καλά, πληρώνουμε τα έξοδά μας και όλο μπροστά σκεπτόμαστε τι θα γίνει. Πριν τελειώσει το σήμερα σκεπτόμαστε τι θα κάνουμε αύριο. Έχω τέτοια εκτίμηση για τους Έλληνες καλλιτέχνες που με μεγάλη στεναχώρια και μεγάλη θυσία μπορούν και βγάζουν τα έργα που βγάζουν. Το να κάνεις με ταινία είναι πάντοτε δύσκολο. Σε όποια πατρίδα και να είσαι, για να βρεις τα κατάλληλα χρήματα είναι δύσκολο. Στην Ελλάδα είναι σχεδόν αδύνατο. Βοηθάει κάπως η κυβέρνηση βεβαίως, αλλά το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι ότι δεν υπάρχει αρκετό ακροατήριο για μια ταινία να βγάλει τα έξοδα που χρειάζονται για να βγει. Και έτσι μόνο με την ελπίδα ότι θα βγουν στο εξωτερικό, ότι η ταινία θα ταξιδέψει πέρα από τα σύνορα της Ελλάδος, μόνο με αυτή την ελπίδα πάνε μπρος. Εγώ ανακατεύομαι με ελληνικό σινεμά εδώ στη Νέα Υόρκη για 13 χρόνια, αλλά το Hellenic Film Society μαζί με το New York Greek Film Expo είμαστε αναλόγως πιο φρέσκοι, πιο καινούργοι. Αρχίσαμε πέρσι το 2018. Σε αυτό το διάστημα έχουμε κάνει φεστιβάλ στην Ατλάντα, βοηθήσαμε ένα φεστιβάλ ελληνικού κινηματογράφου στη Βαλτιμόρη. Ετοιμαζόμαστε τώρα να πάμε Φιλαδέλφια τον Οκτώβριο και πάλι Ατλάντα. Έχουμε κάνει δύο φεστιβάλ στο Πανεπιστήμιο του Stony Brook. Δηλαδή έχουμε πολλά σχέδια έτσι να πάμε σε πολιτείες που δεν υπάρχει ελληνικός κινηματογράφος, αλλά πάντοτε η Νέα Υόρκη βεβαίως είναι η βάση μας. Εδώ έχουμε αρχίσει, εδώ θα είμαστε. Χιλιάδες επισκέπτες κάθε ηλικίας, Έλληνες και μη, πέρασαν και φέτος από το καθιερωμένο φεστιβάλ του Αγίου Δημητρίου στην Αστόρια. Ένα φεστιβάλ που διοργανώθηκε για πρώτη φορά το 1975 και συνεχίζεται με τον ίδιο ενθουσιασμό και το ίδιο πάθος για 45 ολόκληρα χρόνια. Το φεστιβάλ, πέρα από την οικονομική υποστήριξη που προσφέρει, φέρνει πιο κοντά και την κοινότητα, καθώς όλοι οι οργανισμοί βοηθούν στην προετοιμασία του και όλοι εργάζονται μαζί για το καλό του Αγίου Δημητρίου. Δείτε τι είπε στην κάμερα ο προϊστάμενος της κοινότητας Αρχιμανδρίτης Νεκτάριος Πάπας Ζαφυρόπουλος, ο πρόεδρος της Σχολικής Επιτροπής και γενικός συντονιστής του φεστιβάλ Νίκος Ανδριώτης, αλλά και άλλοι ομογενείς εθελοντές που πάντοτε προσφέρουν την πολύτιμη βοήθειά τους για την πρόοδο της κοινότητας. Ένα φεστιβάλ το οποίο έχει αφήσει ιστορία και το οποίο έχει και ένα παρελθόν τόσο μεγάλο όσα χρόνια έχω και εγώ στην κοινότητα. Να τονίσω ότι είμαι εδώ από το πρώτο φεστιβάλ. Το ότι διήρκησε μάλλον 45 χρόνια είναι μια επιτυχία του ελληνισμού της Αστόριας. Τα χρήματα τα οποία έχουμε εισπράξει όλα αυτά τα χρόνια έχουν κατατεθεί για καλό σκοπό και συγκεκριμένα για τα σχολεία της κοινότητας. Εύχομαι να συνεχίσουν και αυτοί που θα μας ακολουθήσουν. Ο ελληνισμός και ειδικά στην πρωτεύουσα του ελληνισμού, του απόδημου ελληνισμού που είναι η Αστόρια, εδώ θα είναι, εδώ θα παραμένει, εδώ θα χτυπάει η καρδιά του ελληνικά. Θέλουμε τη βοήθεια όλων, θέλουμε τη συμπαράσταση όλων. Εύχομαι και προσεύχομαι οι κατάλληλοι άνθρωποι να βρίσκονται στις ηγετικές σχέσεις που αρμόζουν και στις ηγετικές σχέσεις που μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Και όταν μιλάω ηγεσία εννοώ όχι μόνο το λαϊκό στοιχείο, προπαντός τους κληρικούς. Ιδιαίτερα σήμερα είναι χαρμόσυνη ημέρα γιατί η Αρχιεπισκοπή μας και ο Παναγιώτατος Αρχιεπίσκοπος
εξέλεξε ένα Αρχιεπίσκοπο Αμερικής, τον Ελπιδοφόρο. Ελπίζουμε, αλλά έχουμε και στοιχεία να γνωρίζουμε ότι θα είναι επιτυχής η Αρχιεπισκοπία του Ελπιδοφόρου, και ευχαριστούμε και τον Παναγιώτατο που ύστερα από αυτές τις τρικυμίες που πέρασε η Εκκλησία της Αμερικής, επιτέλους πιστεύω ότι θα βρούμε την ηρεμία. Ο Θεός πάντα να είναι μαζί μας. Είναι πράγματι μια ευκαιρία να συνάψουμε όλες τις δυνάμεις μας, από παιδιά του σχολείου, από το PTA, από τους επιτρόπους, από το γραφείο ιερείς, όλοι μαζί να ενωθούμε για ένα κοινό σκοπό. Για να κάνουμε όμορφο το festival που μαζεύει την ομογένεια, μαζεύει την ιστορία, και εγώ χαίρομαι ότι συνεισφέρουν βοήθεια όλα αυτά τα άτομα. Αυτό μας φαίνει και την ενότητα σαν κοινότητα. Και είναι κάτι το όμορφο κάθε χρόνο, χώρια ότι μαζεύουμε και κάποια χρήματα τα οποία να καλύψουμε ένα κενό του προϋπολογισμού. Όπως καταλαβαίνετε, κάθε χρόνο τα έξοδα αυξάνονται και τα έσοδα παραμένουν τα ίδια. Αλλά εγώ αυτό που συγχαίρω τους πάντες είναι για την βοήθειά τους, την προσπάθειά τους, και ευχαριστώ όλους τους Αστοριανούς που έρχονται να στηρίξουν το festival μας. Χωρίς την Εκκλησία είμαστε χαμένοι. Η Εκκλησία μας δένει και κάτω από την Εκκλησία έχουμε αυτό το ωραίο festival για 4 μέρες, για να είμαστε όλοι μαζί εδώ, δεμένοι, ενωμένοι, αγαπημένοι, δεν μας χωρίζει τίποτα, μόνο η αγάπη να προσφέρουμε στον ελληνισμό. Να προσφέρουμε, να δυναμώσουμε την κοινότητά μας, να μην ξεχνάμε ότι είμαστε Έλληνες, η πατρίδα μας είναι μακριά, αλλά η καρδιά σήμερα χτυπάει εδώ της ομογένειας, εδώ στην Αστόρια, στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου. Η κοινότητα και η εκκλησία μας είναι που μας κρατάει εδώ δεμένους, να κρατάμε τα ήθη, τα έθιμα, τις παραδόσεις μας και να έχουμε μαζί μας και τα παιδιά μας να δουλεύουν. Είμαι 35 χρόνια στην κοινότητα και ακόμα εδώ θα είμαι. Ξεκίνησα από το PTA και τώρα είμαι στη Φιλόπτωχο. Και θα προσπαθούμε μέχρι που να πεθάνουμε να βοηθήσουμε την κοινότητά μας. Είμαστε εδώ στην καρδιά της ομογένειας, την εκκλησία και το σχολείο του Αγίου Δημητρίου. Είναι το ετήσιο φεστιβάλ, η ετήσια γιορτή, η οποία συγκεντρώνει εδώ όλη την κοινότητα, όλοι χαίρονται, όλοι μιλάνε, όλοι επικοινωνούν και όλα πάνε καλά. Εύχομαι καλή τύχη σε όλους όσους προσπαθούν εδώ. Θέλω να συγχαρώ το Hellenic DNA, κάνουν μια εξαιρετική δουλειά, συνεχίστε να κάνετε αυτή τη δουλειά και όλοι θα σας υποστηρίζουμε. Το Hellenic DNA άρχισε απαλά μπορώ να πω, σταδιακά, αλλά δεν είναι ο άνθρωπος πίσω από το DNA άγνωστος, τουλάχιστον σε μένα, αλλά και στην ευρύτερη ομογένεια. Για τα λίγα χρόνια που έχει εδώ ήταν έμπρακτη η παρουσία του. Με τη δουλειά του, μπορώ να τονίσω εδώ, με τη σωστή δουλειά του, έκανε και αυτό το πρόγραμμα, το οποίο πιστεύω ότι θα έχει και συνέχεια και επιτυχία. Θέλω να εκφράσω και τα συγχαρητήρια για το Hellenic DNA, για την αρχή, και εύχομαι καλή δύναμη για αυτή την όμορφη προσπάθεια, κάθε αρχή και δύσκολη, αλλά νομίζω έχετε αρκετές προοπτικές γιατί ξεκινάτε δυναμικά και είσαστε πάντοτε παρόντες σε κάθε εκδήλωση. Γι' αυτό σας συγχαίρω, καλή προσπάθεια, καλή επιτυχία στο έργο σας. Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, ήταν το 4ο κατά σειρά μοναδικό διαδικτυακό δελτίο του Hellenic DNA στην Αμερική. Συνεχίζουμε από τα στούντιό μας στη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου θα έχετε τη δυνατότητα να τα βλέπετε και μεμονωμένα στο website του καναλιού, μεταφρασμένα σε 2 γλώσσες, αγγλικά και ελληνικά. Μην ξεχνάτε πως μπορείτε όλα τα βίντεο να τα δείτε και από τα social media του Hellenic DNA και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Χαίρετε!